Όπως ξέρετε, το site μας έχει γίνει πλέον mobile friendly. Πάμε λοιπόν να δούμε μαζί πόσο εύκολο είναι για κάποιον να βάλει μια παραγγελία ή να δει ό,τι πληροφορία χρειάζεται μέσα σε αυτό. Έχω μπει λοιπόν στην αρχική σελίδα, στο Avon Cosmetics. Έχω πάει να βάλω τον κωδικό μου σαν μέλος και το password. Πατάω συνέχεια και με πετάει στο site. Πάνω είναι το Avon Cosmetics και από κάτω είναι το My Avon Store. Μέχρι τώρα, αν μπαίνατε μέσω του υπολογιστή σας, θα βλέπατε το ένα στα αριστερά και το άλλο στα δεξιά. Τώρα το βλέπουμε το ένα πάνω και το άλλο κάτω για να είναι πιο εύκολη και πιο άνετη η πρόσβαση μέσα σε αυτό. Πατάω λοιπόν το επεξεργασία παραγγελιών. Μου λέει ποιο είναι το υπόλοιπο προς πληρωμή όπως ήταν μέχρι τώρα στο site μας και εγώ είμαι η Βάνα Πολιτοπούλου. Γεια σας από μένα λοιπόν. Μου δείχνει όλα τα στοιχεία, κωδικό περιοχής, τι καμπάνια είμαι κτλ. Πού μπορώ να πατήσω για να βάλω παραγγελία, είναι αυτό το φούξια κουτάκι που βλέπετε και μου λέει τι άλλες επιλογές έχω, επειδή εγώ αυτή τη στιγμή είμαι χαρακτηρισμένη στο σύστημά μας σαν Avon Leader. Αν θέλω να πάω να βάλω νέα παραγγελία, εάν είχα εκκρεμή παραγγελία θα την έβλεπα σε αυτό το πεδίο από κάτω που λέει εκκρεμείς παραγγελίες. Δεν θέλω όμως, δεν έχω αυτή τη στιγμή παραγγελία σε εκκρεμότητα, οπότε πάω να βάλω μια καινούργια παραγγελία. Μπορώ λοιπόν να πάω να επιλέξω τον κωδικό προϊόντος από την καμπάνια 8 ή επιλέγοντας την καμπάνια 7 μπορώ να επιλέξω καμπάνια 7. Από την καμπάνια 8 θα βάλω ένα προϊόν απλά για να δούμε πόσο εύκολη είναι η διαδικασία και θα βάλω δύο προϊόντα. Μου γράφει την καμπάνια, τον κωδικό, τα τεμάχια και την περιγραφή του προϊόντος, την οποία μέχρι στιγμή στο site τη βλέπαμε δίπλα. Πατάω αποθήκευση. Ανά πάσα στιγμή, πατώντας ανασκόπηση παραγγελίας, μπορώ να ξαναπάω στην παραγγελία μου και να δω ποια είναι τα προϊόντα τα οποία έχω προσθέσει. Μπορώ να επιλέξω να βάλω και πακέτα μπροσούρων, όσα θέλω. Ανανέωση για να αποθηκεύσω τις μπροσούρες τις οποίες έχω βάλει και θα δούμε εδώ κάτω-κάτω που μου γράφει καμπάνια 8, προϊόντα 3, τεμάχια 5 και πάω πάλι να κάνω ανασκόπηση της παραγγελίας μου και μου δείχνει ποια προϊόντα έχω παραγγείλει, από ποια καμπάνια και σε ποια τιμή. Πατάω συνέχεια για να προχωρήσω. Αυτές είναι οι αποκλειστικές προσφορές του ίντερνετ. Επιλέγω όσα προϊόντα θέλω όπως επέλεγα και μέχρι τώρα στο desktop. Προχωράω προς τα κάτω γιατί έχουμε αρκετά προϊόντα και πατάω συνέχεια. Σε αυτό το σημείο που είναι το βήμα 3 που λέει κάντε έλεγχο, μου δείχνει ότι έχω παραγγείλει μπροσούρες, γι' αυτό είναι και πράσινο και τικαρισμένο, ότι έχω παραγγείλει προϊόντα μέσα από την μπροσούρα μου, προϊόντα καμπάνιας και μου έχει τη δυνατότητα να παραγγείλω προϊόντα δοκιμής και δείγματα και προωθητικό υλικό. Αν πατήσω αυτό θα μου βγάλει ένα μήνυμα γιατί φεύγω πλέον από το mobile friendly και πηγαίνω κανονικά στο site. Θα πρέπει λοιπόν να μεγαλώσω την εικόνα την οποία βλέπω, γιατί δεν είμαστε mobile friendly. Να κάνω προσθήκη στην παραγγελία μου, για να προσθέσω το προϊόν και συνέχεια. Για να προσθέσει τα προϊόντα αυτά στην παραγγελία. Και μου δείχνει τώρα ότι έχω βάλει και προϊόντα από τα δείγματα και προωθητικό υλικό. Αν μπω στα προϊόντα δοκιμής, θα με βάλει στο Let's Stock, το τωρινό ή της προηγούμενης καμπάνιας, όπως και στα εξτρά έντυπα, ό,τι ακριβώς κάνει αυτή τη στιγμή και στον υπολογιστή μας. Μου ξαναδείχνει τα προϊόντα τα οποία έχω βάλει στην παραγγελία μου, αν είναι πράσινα, κίτρινα ή κόκκινα. Τσεκάρω την παραγγελία που θέλω να παραδοθεί, παράδοση στο χώρο μου ή αν θέλω να την βάλω να έρθει σε σταθερό σημείο παραλαβής, μπορώ να την αλλάξω. Υποχρεωτικό πεδίο, ακριβώς όπως είναι αυτή τη στιγμή και στον υπολογιστή μας, το πόσα άτομα έχω σκοπό να εξυπηρετήσω. Παραλαμβάνω με οδηγό, άρα δεν θα βάλω στοιχεία πληρωμής. Συνεχίζω την παραγγελία μου. Αυτή είναι η σελίδα του υποσυνόλου. Μου δείχνει τα προϊόντα τα οποία έχω παραγγείλει και από ποια καμπάνια τα έχω παραγγείλει. Μου δείχνει τι είναι από την μπροσούρα, τι είναι χωρίς έκπτωση.
και μου δείχνει και το σύνολό μου, επιβεβαίωση και πληρωμή. Και μου λέει ότι η παραγγελία θα αποσταλεί στη διεύθυνση την οποία εγώ έχω δηλώσει. Επιστροφή στην αρχική σελίδα και με ξαναπετάει στην αρχική σελίδα. Επιλέγοντας το μενού, μου δείχνει αρκετές, αν όχι όλες, τις επιλογές τις οποίες έχω αυτή τη στιγμή και στον υπολογιστή μου. Το Beauty Corner, το μεγεθολόγιο, το My Avon Store. Εφόσον είμαι leader, μου δείχνει την ομάδα μου και με πετάει στο site. Θα μπορεί να μου δείξει παραγγελίες ομάδας ή επιλογή αντιπροσώπου ή Avon Leader. Και αν υποθέσουμε ότι θέλω να επιλέξω μία αντιπρόσωπό μου για να βάλω παραγγελία, βάζω τον αριθμό λογαριασμού της αντιπροσώπου μου, υποβολή, όπως ακριβώς και στο site, και με πετάει στην αντιπρόσωπό μου. Τώρα, αν υποθέσουμε ότι εγώ βάλω παραγγελία στην αντιπρόσωπό μου ή το μετάνιωσα και δεν θέλω να βάλω, αλλά θέλω να ξαναπάω στην αρχική μου σελίδα, πατάω My Home και με ξαναπατάει στη σελίδα που έχω σαν leader. Επίσης, αν θέλω να πάω να δω την ατομική μου εικόνα, με πετάει πάλι στο κλασικό site το οποίο έχει αυτή τη στιγμή η Avon. Και εδώ μπορώ να μπω είτε στα μηνύματα, είτε στην ενημέρωση, είτε στην ατομική εικόνα, αλλά και στην ομάδα μου. Είναι τόσο απλό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.